Ναι. Ελένιτσα, for you. Ναι. Γιασεμί. Γκαζόν χαλί. Καλά. Πω, τι ωραία. Όχι τόσο ωραίο όσο τις μύγες. Ναι, σου πειράζουν οι μύγες. Ναι. Δεν μπορούμε να παίξουμε ένα παιχνίδι. Σπεσιάνε σαν το καμπόι. Τις μπότες. Ω, δεν την άλλη την τρελόγκα μας. Αυτό και εμένα λίγο να κάνω. Καθάσμαζο. Καθαρά είναι, βρε. Κλείναμε 100 φορές. Και Ελίνα. Και δίχτυ ασφαλείας. Για να μην ξεπορτίζει το ζουζούνι. Και εδώ καθόμαστε εμείς με τον Ηλία. Δεν φέραμε και τα μαξιλάρια μας. Και εκεί κάθονται τα κορίτσια μας. Ναι. Ελίνα, για κάτσε στο ωραίο στο καρεκλάκι. Εδώ είναι το δικό μου καρεκλάκι. Ναι, τι σχέση έχει, δεν είναι ίδια. Ελίνα, Μπράβο. Κάτσε βρε Χριστιανούκι μου. Πω, τι ωραία ομπρέλα. Ελίνα, δεν θα σκαρφαλώσεις πάλι. Ελίνα. Έλα. Οπ. Μπράβο. Ελίνα, θα μου κάνεις λίγη τσουλίτσα. Κάνει τσουλίτσα. Άντε να σε δω. Για να σε δούμε. Ξανά. Με την όπισθεν. Μπράβο, κασκατές. Τι ωραίο γκαζόν. Και αλογάκι, ποιος θα κάνει αγωλογάκι. Μπράβο το κορίτσι. Πρόσεχε. Πρόσεχε, σε βλέπει και ο νονός σου τώρα. Πρόσεχε. Μπράβο. Τώρα ξανά τσουλήθρα. Μα κάνε εμένα με τον νονό μου. Φώναξε τον νονού σου. Γεια νονό. Δείξε ότι έχεις το ίδιο με την Ανδριάννα και την Φωτεινή που πήρατε το ίδιο. Τηλεμάρκετινγκ. Πρόσεχε Ελίνα. Πρόσεχε. Άντε κάνε τσουλήθρα να δω. Δεν να μας βλέπει ο νονός. Σε βλέπει, ναι. Στο ίντερνετ. Ναι, στο ίντερνετ βεβαίως. Πι αυτό το τρελοκομείο. Ελίνα, είσαι τρελοκομείο. Ναι. Είσαι τρελοκομείο. Ελίνα, είσαι τρελοκομείο. Ναι. Άντε βούτα. Βούτα. 1, 2, 3 και... Μπράβο. Ναι. Μπράβο. Βρε τρελίτσο. Δες Ελίνα. 1, 2, 3, 4, 5. Δεν είναι ότι έταθα. Πες από πίσω μου. Να πέσει από πίσω μου. Να πέσει από πίσω μου. Ελίνα, είσαι τρελοκομείο. Όχι. Άντε, στείλτε ένα φυλάκι. Κάνε μα.
Κάνε μα Ελίνα και εσύ. Μαμά, δεν τέλειωσα. Μπράβο σας.